Ξεκινήσαμε και συνεχίσουμε το όραμα του κυρίου Πατούλη που βρίσκεται εδώ σε ό,τι αφορά την υγεία, να προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε την ποιότητά της στους Δήμους μας. Σε αυτό με έχει βοηθήσει ο καλός μου φίλος και πρώην Περιφερειάρχης, ο πρόεδρος λοιπόν που εμπνεύστηκε το Ελληνικό Διαδημοτικό Δίκτυο Υγειών Πόλεων, ο Γιώργος Πατούλης. Καλημέρα, παιδιά, είστε καλά. Η σημερινή μέρα είναι πάρα πολύ εκπαιδευτική, πολύ σημαντική. Είμαι σίγουρος ότι το ξέρουν και οι δάσκαλοι σας. Αλλά γνωρίσατε και παιδιά που έχουν ένα χαρακτηριστικό. Είναι όπως εσείς, έχετε την ίδια φιλοδοξία να μεγαλώσουν, να γίνουν καλά παιδιά και είναι. Αλλά συγχρόνως να μην ακούνε. Αυτό όμως η πολιτεία, η δήμη, τα σχολεία πρέπει να το καλύψουν. Καταλάβαμε τι πάει να πει κάποιος να μην ακούει, αλλά και με όλα αυτά τα οποία θα αναδείξουμε μετά, θα αναδείξουν οι ειδικοί εκπαιδευτές, θα καταλάβετε πώς πρέπει να σεβόμαστε το ένα παιδί το άλλο. Γιατί όλοι πρέπει να έχουμε ίδια δικαιώματα. Και σε αυτό θα πρέπει τα ελλείμματα να φροντίζουμε η Δήμη, η Πολιτεία, όλοι μας. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να δώσετε ένα μεγάλο χειροκρότημα, αλλά με τον τρόπο τον οποίο πρέπει να μιλήσουμε στα παιδιά της Πέμπτης. Να είστε καλά!